Ήταν μυστικιστική εμπειρία των στροβιλιζόμενων δερβίσιδων στην Καπαδοκία, ένα ταξίδι στη σουφική πνευματικότητα. Η Καπαδοκία, με τα μαγευτικά τοπία της, τις νεραϊδόσχημες καμινάδες, τις κρυμμένες σπηλιές και τα αρχαία μοναστήρια, προσελκύει ταξιδιώτες που αναζητούν περιπέτεια και πνευματικότητα. Μεταξύ των πολλών αξιοθέατων, το γεγονός των στροβιλιζόμενων δερβίσιδων στην Καπαδοκία ξεχωρίζει ιδιαίτερα. Αυτή η αιώνια τελετή, που εκτελείται από σουφίτες, προσφέρει στους θεατές την ευκαιρία να βυθιστούν στη μυστικιστική ατμόσφαιρα της τελετής ΕΜΑ. Χάρη στη βαθιά πνευματική σημασία της και την υπέροχη αισθητική του χορού, αυτή η τελετή έχει γοητεύσει ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Σε αυτό το άρθρο, θα εξετάσουμε γιατί η εκδήλωση των στροβιλιζόμενων δερβίσιδων στην Καπαδοκία είναι μια εμπειρία που δεν πρέπει να χάσει κανείς, προσφέροντας όχι μόνο μια αξέχαστη πολιτιστική εμπειρία αλλά και μια βαθιά σύνδεση με την μυστικιστική κληρονομιά της Τουρκίας. Μια πνευματική τελετή ριζωμένη στην παράδοση των Σούφι. Η τελετή των στροβιλιζόμενων δερβίσιδων, γνωστή και ως ΕΜΑ, έχει τις ρίζες της στις διδασκαλίες του Σουφί μυστικιστή του 13ου αιώνα, Τζαλαλούντιν Ρουμί. Η φιλοσοφία του Ρουμί επικεντρώνεται στην έννοια της θείας αγάπης και το ταξίδι της ψυχής προς την ένωση με τον Θεό. Για τον Ρουμί και τους οπαδούς του, ο χορός και η μουσική έγιναν κεντρικά στοιχεία της πνευματικής έκφρασης, με την πράξη του στριφογυρίσματος να συμβολίζει τον κύκλο της ζωής, του θανάτου και της αναγέννησης, καθώς και την κίνηση των ουράνιων σωμάτων. Κατά τη διάρκεια της τελετής, οι δερβίσιδες φορούν λευκές ενδυμασίες και ψηλά καπέλα από τσόχα, γνωστά ως ίκε, και περιστρέφονται με χάριστο ρυθμό της παραδοσιακής σουφικής μουσικής. Η περιστροφή του συμβολίζει την άνοδο της ψυχής μέσω της θείας αγάπης και την επιστροφή της στις επίγειες υποχρεώσεις. Η μουσική, που περιλαμβάνει τους ήχους της νέη, φλογέρα από καλάμι, τύμπανα και άλλα παραδοσιακά όργανα, ενισχύει την μυστικιστική ατμόσφαιρα, δημιουργώντας μια αρμονία μεταξύ σώματος, ψυχής και πνεύματος. Γιατί η Καπαδοκία είναι το τέλειο σκηνικό. Το γεγονός των στροβιλιζόμενων δερβίσιδων λαμβάνει χώρα σε πολλές πόλεις της Τουρκίας, αλλά η Καπαδοκία προσφέρει ένα μοναδικό και μαγευτικό σκηνικό για αυτήν την πνευματική παράσταση. Γνωστή για τους σουρεαλιστικούς βραχώδεις σχηματισμούς και τις αρχαίες σπηλιές της, η Καπαδοκία δημιουργεί την αίσθηση πως βρίσκεσαι σε έναν άλλο κόσμο, προσθέτοντας μια επιπλέον διάσταση στη μυστικιστική ατμόσφαιρα της τελετής. Η αρχαία ιστορία της περιοχής, ως σταυροδρόμι πολιτισμών, προσδίδει ακόμη μεγαλύτερο βάθος σε αυτό το πνευματικό γεγονός. Οι τελετές συχνά πραγματοποιούνται σε ιστορικά μέρη, όπως αποκατεστημένα καραβάν-σεράι, παλαιά πανδοχεία στους εμπορικούς δρόμους, παλιά μοναστήρια ή πολιτιστικά κέντρα που έχουν χτιστεί ειδικά για αυτόν τον σκοπό. Αυτοί οι ατμοσφαιρικοί χώροι επιτρέπουν στους επισκέπτες να νιώσουν σαν να ταξιδεύουν πίσω στον χρόνο, παρακολουθώντας μια παράδοση που έχει διατηρηθεί ανά τους αιώνες. Ο συνδυασμός του μαγευτικού τοπίου της Καπαδοκίας και του πνευματικού βάθους της τελετής των στροβιλιζόμενων δερβίσιδων κάνει αυτό το γεγονός μια αξέχαστη εμπειρία για εκείνους που αναζητούν μια βαθύτερη σύνδεση με τον τουρκικό πολιτισμό και την ιστορία. Τα στάδια της τελετής ΕΜΑ. Η τελετή των στροβιλιζόμενων δερβίσιδων είναι μια προσεκτικά δομημένη τελετή, γεμάτη με συμβολισμούς. Η τελετή χωρίζεται σε διάφορα στάδια, καθένα από τα οποία έχει τη δική του μοναδική σημασία. 1. Νατιώτα Σερίφ, ύμνος προς τον προφήτη. Η τελετή ξεκινά με την απαγγελία ενός ποίηματος που εξυμνεί τον προφήτη Μωάμεθ, καθιερώνοντας έναν ατμοσφαιρικό και σεβαστό τόνο για την υπόλοιπη τελετή. 2. Ταξίμ, αυτοσχεδιασμός στο νέι. Μετά τον ύμνο, ακολουθεί μια σόλο παράσταση με τη νέη φλογέρα, η οποία γοητεύει το κοινό και δημιουργεί μια στοχαστική ατμόσφαιρα, καθώς η μουσική οδηγεί τους συμμετέχοντες σε μια διαλογιστική κατάσταση. 3. Το περπάτημα του Σουλτάν Βελέντ. Οι δερβίσιδες αρχίζουν να περπατούν κυκλικά, συμβολίζοντας το ταξίδι τους προς τη θεία αγάπη. Αυτή η πορεία αντιπροσωπεύει την αργή και συνειδητή πρόοδο της ψυχής καθώς αναζητά την ένωση με τον Δημιουργό. 4. Η έναρξη του στριφογυρίσματος.
Καθώς οι Δερβίσιδες αρχίζουν το εμβληματικό τους τριφογύρισμα, ανοίγουν τα χέρια τους, το ένα χέρι στραμμένο προς τον ουρανό, συμβολίζοντας τη σύνδεσή τους με τον Θεό, ενώ το άλλο χέρι στραμμένο προς τη γη, αντιπροσωπεύοντας τον δεσμό τους με τον γήινο κόσμο. Η περιστροφική κίνηση αντικατοπτρίζει την κοσμική τάξη και την κυκλική κίνηση των πλανητών γύρω από τον ήλιο. 5. Τέλος και σιωπηλή προσευχή. Η τελετή ολοκληρώνεται με μια σιωπηλή προσευχή, επιτρέποντας τους συμμετέχοντες και τους θεατές να σκεφτούν το βαθύ πνευματικό ταξίδι που μόλις βίωσαν. Η εμπειρία της τελετής, τι να περιμένετε? Ως ταξιδιώτης που παρακολουθεί την τελετή των στροβιλιζόμενων Δερβίσιδων στην Καπαδοκία, μπορείτε να περιμένετε μια εμπειρία τόσο στοχαστική όσο και συναρπαστική. Η τελετή διαρκεί συνήθως περίπου 60 λεπτά, κατά τη διάρκεια των οποίων οι Δερβίσιδες εκτελούν τον ιερό τους χορό με ρευστές και ρυθμικές κινήσεις. Το κοινό καλείται να παρακολουθήσει σε σιωπή, επιτρέποντας την πλήρη απορρόφηση της πνευματικής επίδρασης της τελετής. Πολλοί από τους χώρους στην Καπαδοκία που φιλοξενούν την τελετή των Δερβίσιδων προσφέρουν επίσης σύντομες εισαγωγές σχετικά με την ιστορία και τη σημασία της τελετής, παρέχοντας πολύτιμο πλαίσιο για τους νέους θεατές. Πολλοί από τους χώρους στην Καπαδοκία που φιλοξενούν την τελετή των Δερβίσιδων προσφέρουν επίσης σύντομες εισαγωγές σχετικά με την ιστορία και τη σημασία της τελετής, παρέχοντας πολύτιμο πλαίσιο για τους νέους θεατές. Σε ορισμένα μέρη, πραγματοποιούνται μάλιστα διαλέξεις ή εκθέσεις σχετικά με τη φιλοσοφία του σουφισμού πριν από την εκδήλωση, δίνοντας τους επισκέπτες την ευκαιρία να κατανοήσουν πιο βαθιά την πολιτιστική και πνευματική σημασία του τελετουργικού. Εκτός από την παρακολούθηση της τελετής των στροβιλιζόμενων Δερβίσιδων, η απίστευτη τοπογραφία της Καπαδοκίας προσφέρει στους ταξιδιώτες πολλές ευκαιρίες για εξερεύνηση. Οι επισκέπτες μπορούν να συνδυάσουν αυτή την εμπειρία με άλλες δραστηριότητες, όπως πτήσεις με αερόστατο πάνω από τις νεραϊδόσχημες καμινάδες, πεζοπορίες μέσα από τις γραφικές κοιλάδες της περιοχής ή επισκέψεις σε αρχαίες σπηλιές και εκκλησίες καλυσμένες στους βράχους. Γιατί πρέπει να συμμετάσχετε? Ένα μοναδικό μείγμα πολιτισμού, πνευματικότητας και ιστορίας. Η εκδήλωση των στροβιλιζόμενων Δερβίσιδων στην Καπαδοκία δεν είναι απλώς μια τουριστική ατραξιόν, είναι μια βαθιά πνευματική εμπειρία που προσφέρει μια ματιά στην καρδιά του τουρκικού πολιτισμού. Για τους ταξιδιώτες που αναζητούν κάτι περισσότερο από την απλή ομορφιά του τοπίου, αυτή η εκδήλωση προσφέρει μια σπάνια ευκαιρία να δουν μια αρχαία παράδοση που εξακολουθεί να εμπνέει και να ανεβάζει αυτούς που την παρακολουθούν. Είτε έχετε έλξει από τη μυστικιστική άβρα του σουφισμού, είτε σας γοητεύει η υπνοτική ομορφιά του στροβιλιζόμενου χορού, είτε σας συγκινεί η πλούσια ιστορία της περιοχής. Η εκδήλωση των στροβιλιζόμενων Δερβίσιδων στην Καπαδοκία υπόσχεται να αποτελέσει κορυφαία στιγμή του ταξιδιού σας. Είναι μια εμπειρία που ξεπερνά τα όρια της θρησκείας, του πολιτισμού και του χρόνου, αφήνοντας μια ανεξίτηλη εντύπωση σε όσους έχουν την τύχη να τη ζήσουν. Πώς να σχεδιάσετε την επίσκεψή σας? Πολλές τοποθεσίες σε όλη την Καπαδοκία προσφέρουν παραστάσεις στροβιλιζόμενων Δερβίσιδων, με μερικές από τις πιο δημοφιλείς να πραγματοποιούνται στο ανακαινισμένο Καραβάν, Σεράι Σαρουχάν του 13ου αιώνα και στο πολιτιστικό κέντρο της Καπαδοκίας στο Άβανος. Οι παραστάσεις γίνονται συνήθως το βράδυ και συνιστάται να κάνετε κράτηση εκ των προτέρων, ειδικά κατά την τουριστική περίοδο αιχμής. Οι περισσότερες παραστάσεις διαρκούν περίπου μία ώρα, και πολλά από τα μέρη προσφέρουν μεταφορά από το ξενοδοχείο σας στον χώρο της παράστασης. Σε ορισμένους χώρους μπορείτε επίσης να απολαύσετε παραδοσιακά τουρκικά γεύματα πριν ή μετά την τελετή, προσφέροντας μια ολοκληρωμένη πολιτιστική εμπειρία. Συμπέρασμα, μια αξέχαστη εκδήλωση στην Καπαδοκία. Η εκδήλωση των στροβιλιζόμενων Δερβίσιδων στην Καπαδοκία είναι κάτι πολύ περισσότερο από μια απλή παράσταση, είναι ένα βύθισμα στις μυστικιστικές παραδόσεις της σουφικής πνευματικότητας. Με φόντο το εντυπωσιακό τοπίο της Καπαδοκίας, αυτό το γεγονός προσφέρει μια σπάνια και αξέχαστη εμπειρία για τους τουρίστες που επιθυμούν να συνδεθούν βαθύτερα με τον τουρκικό πολιτισμό. Εάν σχεδιάζετε ένα ταξίδι στην Καπαδοκία,
Η παρακολούθηση μιας τελετής των στροβιλιζόμενων δερβίσιδων πρέπει να είναι στην κορυφή της λίστας σας. Είναι μια μαγευτική εμπειρία που όχι μόνο θα βαθύνει την κατανόησή σας για την πλούσια πνευματική κληρονομιά της Τουρκίας, αλλά θα σας προσφέρει και στιγμές περισυλλογής και γαλήνης κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας. Αφεθείτε στη μυστικιστική ατμόσφαιρα, νιώστε τον ρυθμό και αφήστε το πνεύμα των αιώνιων διδασκαλιών του Ρούμι να σας καθοδηγήσει σε αυτό το αξέχαστο ταξίδι.